Σας καλωσορίζουμε στην κοπή της βασιλόπιτάς μας. Ο σύλλογος μας και ο κάθε σύλλογος έχει ανάγκη όσο ποτέ άλλοτε τη συσπήρωση των μελών και φίλων του, την αλληλεγγύη και τη διατήρηση των παραδόσεων. Πέρασαν τα καλαντόφωτα, αλλά οι δοξασίες είναι χαραγμένες πάντα στο μυαλό του λαϊκού ανθρώπου. Όλοι συντεταγμένα συμμετέχουν στα έθιμα που τους παραδόθηκαν, διαμορφώνοντας έτσι τα ήθη της κάθε εποχής. Ήθη και έθιμα λοιπόν επιβιώνουν μέσα στον χρόνο και το παρελθόν ζει μέσα από τη ζωή του παρόντος. Η παράδοσή μας βασίζεται στις παραλλαγές. Από περιοχή σε περιοχή στον Πόντο τα έθιμα διέφεραν. Μια διαφορετική παραλλαγή για τα κάλαντα της πρωτοχρονιάς έρχεται από την Αργυρούπολη. Ο Άι Βασίλης έρχεται ασυλιαρή μερέαν και όχι από την Κεσαρία. Άμεσα με την πρωτοχρονιά είναι το καλανίασμα αντιπεγαδί. Τα μεσάνυχτα της πρωτοχρονιάς έπαιρναν το πρώτο νερό από τα πηγάδια και τα ποτάμια. Είναι το λεγόμενο καλαντόνερο, το οποίο έφερναν στο σπίτι. Έπιναν όλοι από λίγο και ράντιζαν με αυτό το σπίτι, την αυλή, τα χωράφια και τα ζώα τους. Αμίλητος έπρεπε να πάρει κανείς νερό, αμίλητος να το φέρει σπίτι και αμίλητος να ραντίσει όλους τους παραπάνω χώρους. Αυτό συνέβαινε κυρίως για να μην αγνεφεί η νερομάισα τη πεγαδή. Πίστευαν πως η ροή του νερού σταματάει για λίγο κατά την αλλαγή του χρόνου. Παίρνοντας κανείς το νερό δεν έπρεπε να γυρίσει πίσω, γιατί θα έπεφταν τα άστρα του ουρανού και θα έσβηναν μέσα στο νερό. Τότε τα νερά γνεφίζνε. Αν γυρίσει κανείς πίσω του να δει, θα αρρωστήσει ψυχικά. Γι' αυτό και δεν πήγαιναν στο καλαντίασμαν οι λεχόνες. Στο διήγημα Καλαντόνερων, ο Γεώργιος Ζερζελίδης περιγράφει μια λεχόνα
που πήγε στο καλαντίασμα, η οποία για 3 χρόνια ήταν στο κρεβάτι και έβλεπε εικόνες από τον κάτω κόσμο. Ασεραντάριγος λοχούσα επέρα την γούφαν και εκατίβα στο ποτάμ να πέρα το καλαντόνερο. Ουρανε παράκλητε, το ποτάμ εγνεύσεν, εμούγκριξεν και ευόεσεν. Επί αναβαρκίζω κυλαλία με τσουρώθεν, όλιον η πλάσε κλώσκου τον άμμον Καρμενέτσα. 3 χρόνια εκείμνε στο κρεβάτι. Έρθαν ποπάδες, ανοιχτίδες, άμα και πόρναν ανιωτομάτια. Έλεπα κρεμούς, καπνούς και ανθρώπους δεμένους με τα ζυντζίρια να καίγονταν να πέσει βρούλαν. Και κάετον εις χορεμέντσα η δεξαμένεν. Κλώς το πίσω λίωρα, είπε με. Άλλον εις τέξη, πόρτα θα σπαλίεται. Ετσάμωσα το μάτι μου να κλώσκουμε πίσον κόσμο. Όταν ένοιξα τα, είδα τίλτα τσιρούτια. 3 χρόνια εκείμνε στο κρεβάτι. Και από τότε τεά ζώημα βράχαρος. ιδιαίτερη σημασία γιατί διατηρούνται και σήμερα στον Πόντο. Τις ποντιόφωνες εστίες της Τραπεζούντας, στην Τόνια, στη Ματσούκα, στην κοιλάδα του Όφεως ποταμού και στα Σούρμενα, στις 13 Ιανουαρίου, παραμονή πρωτοχρονιάς με το Παλαιό, ομάδα μεταμφιεσμένων με γέρον, γραία, νύφεν, άρκων, πήγαν από σπίτι σε σπίτι ρίχνοντας ένα άδειο τσαντάι. Το τσαντάι γέμισε με αποξηραμένα φρούτα και ξηρούς καρπούς. Στο χωριό Άνωθος του Όφεως ποταμού, η ομάδα μεταμφιεσμένων φωνάζει απ' έξω στο σπιτονικοκύρι. «Καλαντάρ, καλαντάρ, επάν αρνικών, επουκά θελκών, σωσαρπείς πολλά περεκέτια». «Δω θέλεις», λέει ο σπιτονικοκύρης, «ζαχρένεν, κρυθάρεν, τσίρια ειν, κιου παπίδια ειν, μήλα είναι, ούβα εσύν, λευτοκάρια ειν, παράνεν, δω θέλεις». «Ασούλε από λίγον», απαντούν οι μεταμφιεσμένοι. Το έθιμο το ονομάζουν σε άλλα χωριά Καλαντάρ ή Μομοϊέρ ή Κοντζολόσια ή Κορκόντζολος, δηλαδή Καλικάντζαρη. Ένα ακόμα έθιμο διατηρείται στον Πόντο σήμερα, θυμίζοντας ένα αντίστοιχο που συνέβαινε στα παράλια του Πόντου πριν τον ξεριζωμό. Κορίτσια και γυναίκες κατέβαιναν στη Μαύρη Θάλασσα με ένα σκεύος γεμάτο κορκότα. Τα έριχναν στη θάλασσα και γέμιζαν το σκεύος με νερό και βότσαλα. Ράντιζαν όλο το σπίτι και ένα βότσαλο το τοποθετούσαν στο σκεύος που έκαναν ζύμη για να υπάρχει αυθονία στα οικιακά εφόδια, όσα είναι και τα βότσαλα της θάλασσας δηλαδή. Στους δρόμους της Συνόπης και φέτος, τις ημέρες των Καλαντόφωτων, οι κάτοικοι κατασκεύασαν ξύλινα καράβια, όπου τοποθέτησαν βότσαλα από τη Μαύρη Θάλασσα
Γύρισαν σε όλες τις γειτονιές της πόλης και οι κάτοικοι έριξαν μέσα στα καράβια φρούτα και ξηρούς καρπούς φωνάζοντας «Και λέσα για λέσα, για μόλα, για λέσα». Το καράβι ήταν ένα σύμβολο για τον υπόδουλο ποντιακό ελληνισμό. Χαρακτηριστικό είναι το λόγιο ποίημα του σκλάβου το καράβι που αρματώνεται το 12ήμερο. Μουτζόπουλα και ναύτες, η πλούσια Αργυρούπολη, Ασίμου και Χρυσάφου και την ευχή του γένους μας τη δίνει τραπεζούντα. Η Ζήγανα συνέφιασε, ο Τάος συγχωρίστηκε, τις κρόνους στα ψηλά βουνά, τρανή αντάρα έχουν. Μα η δόλια η μαύρη θάλασσα, γαλήνεψε ως πέρα, γαλήνεψε ως πέρα. Για να περάσει τα 38, του σκλάβου το καράβι, του σκλάβου το καράβι, του σκλάβου το καράβι, του σκλάβου το καράβι. Φτάνουμε στα φώτα, οπότε και ανοίγουν οι ουρανοί, τα ζώα μιλούν στο μαντρί και με τον καθαγιασμό των υδάτων εξαφανίζονται κατά τη λαϊκή δοξασία όλα τα δαιμόνια και επιτυγχάνεται η έννοια του καθαρμού. Στη γη του Πόντου, ο Δημήτριος Ψαθάς περιγράφει τον εορτασμό των Θεοφανίων στην Τραπεζούντα, μία από τις τελευταίες χρονιές πριν τον ξεριζωμό. Ασταμάτητα έπεσε το χιόνι. Το κρύο ήταν τσουχτερό. Τα παλικάρια ωστόσο που δαγωνιζόντουσαν δεν έδειχναν να σκοτίζονται. Νέοι γεροδεμένοι βρισκόντουσαν από νωρίς στην παραλία. Κάθε ενορία είχε επιλέξει έναν. Άλλος από τον Άη Γρηγόρη, άλλος από την Αγία Μαρίνα, τα Εξώτιχα, τον Άγιο Βασίλειο, τον Πόσδεπε και αλλού. Αλλά νάτι, κιόλας κατεβαίνει η πομπή με τον Μητροπολίτη Χρήσανθο ντυμένο στα ολόχρυσα. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένου σου Κύριε. Ποια ενορία νίκησε, ο Άη Γρηγόρης, ο Άη Βασίλης, η Αγία Μαρίνα, ο Πόσδεπες και του χρόνου. Θεέ μου, πότε τάχα θα μεγαλώσω κι εγώ να πιάσω το σταυρό. Το πιο χαρακτηριστικό ίσως ποντιακό έθιμο των Θεοφανίων είναι η θύμηση των ανθρώπων που έφυγαν από τη ζωή. Σε άλλες περιοχές παραμονή των φώτων και σε άλλες ανήμερα ανάβουν μέσα σε ένα σινίν ένα κερί για κάθε νεκρό. Τεμετέρ, συμπατρίδανε μου, από βραδείς πάντα έστρωνα το τραπέζ, εκούρευα λέγα να το, με λογιόν φαΐα και πάντα έσαν ληστήσιμα. Άμα σογιάν και κα, πάντα εδέκναν εναντία των εύκαιρων για τα θρόψα του ντέφιανα στη ζωή και ένα χουλιάρ σογιάν και κα. Δεμέκ τα ψία των να μη ανασπάλκουνταν, να είμαι κοινούς. Η γιάγια πάντα πώς ελένε. Ορία ρίζα μ' ανασπάλσμε και άτσμε τον κερίν σαν φώτα παν. Εγώ άσεσεν δεν κι θέλω. Μαναχόν, αυτό το εθιμικό να μη χάτε. Και πάντα μυρολόερεν και λένε τα φώτα θέλω το κερίς και τη ψυχού κοκκία και την μεγάλη Παράσκευη έναν μαντήλιν δάκρυα. Έτσι πάει.
Εφώταζε η γειτονία ολόενα σακερία αντεύθυνα για τα ποδαμέτσα του. Ετοίμανα να σας ανθρώπσεν τον άλλο πολλά. Είπε εκεί έλεγε μας πώς θα φτάμε αυτό το εθιμικό. Κάθε εις έλεγε μας θα πέρτε κινεθεί το καιρόπο. Και θα άφτατο και έναν άνθρωπο τα αγάπανε και έφυγαινα στη ζωή να μην ανασπάλκουνταν. Έτσι πέραμε το μαγκάλ. Απάγγεκα εγώ μόνα με το μαγκάλ με τα κοκκία μου ντελέπετε κι εσείς. Και κάθανεις με το καιρό που σου σέρνει. Έφτιανε να το και έλεγε να δεν το έξερε για τον άνθρωπο, δέχασε και γάπαρε να του. Πολλά παρακαλώ σας, πάντα έλεγε με η γιάγια. Αφήστε, μαναχών εγώ, αυτό όλον το πρώτον το κυρίν, εγώ ασάφτατο, για τον κύριν τε φέκα τον συμπατρίδαν. Εκεί πρέπει να αναπάλκεται, τεσέτερον και τεμέτερον, ο πατέρας έτωκε. Αντώσε τον καλός οικοκύρτς, αντώσε τον καλός άνθρωπον και πάντα τα σέρατε τα γομάτα με όλα τα καλά, γιατί ανθρώπους που καλυμμένους και τι φτωχούς τα ορφανά τα σέρας. Και έτσι ούλε κάθομαι ολόερα και είναι εύκρινα με τεμέτερα τα καιρόπα. Τώρα ελάτε με εσείς ας εφτάνατο το εθιμικό, να μην ανασπάλκετε. Τώρα θα αυτομε κερία για τα ανθρώπους, τα ιδρυτικά μέλη του συλλόγου που έφυγαν στη ζωή. Και από πάπων προς πάπων για όλα τα ψία έναν καιρόπον, για τα ψία των ποντίων που εχάθανε συμπατρίδανε μου και στον ξερίζο μου. Μη σας ξενίζει το γεγονός, ο θάνατος και η ζωή συμβαδίζουν, ειδικά στην ποντιακή παράδοση. Θέλω να σας πω επίσης ότι όλα αυτά τα έθιμα μπορεί να φαίνονται απλοϊκά. Οι άνθρωποι αυτοί μπορεί κάποιοι να σκέφτονται ότι ήταν αφελείς, ίσως απλοϊκοί άνθρωποι που τηρούσαν αυτά τα έθιμα στην πατρίδα. Αλλά οι συνθήκες ήταν περίεργες εκεί. Αυτά τα έθιμα ήταν για αυτούς μια μορφή αντίστασης. Έτσι λοιπόν και σήμερα η παράδοση και σήμερα είναι μια μορφή αντίστασης στους καιρούς που ζούμε. Τότε ήταν η Οθωμανική Αυτοκρατορία, τώρα είναι άλλοι οι εχθροί. Κρατάμε λοιπόν εμείς την παράδοση και ας μας λένε γραφικούς και ας μας λένε απλοϊκούς και ας πιστεύουμε σε δαιμόνια, γιατί αντιστεκόμαστε.